σέντρα του Μπάμπα είναι καλή. Από όλους πέρασε ο Κωνσταντέλιας, χάνει την πρώτη μεγάλη σπουδαία ευκαιρία στο παιχνίδι. Ο Ρατών μπλοκάρει. Ρίγκ άφησε με ωραίο τρόπο στον Τζιμπόλα. Παίρνει αυτό στα διαθέσιμα μέτρα και βγάζει στο χώρο για τον Βλαχομήτρο. Έκανε το σούτ, το Τσιφτσής, ετοιμότητα σε κόρνερ, αλλά offside είναι και εδώ. Η υπόδειξη από τον βοηθό που άφησε το παιχνίδι να κυλήσει. Δεσπότοφ και πάλι στη γωνία για το κόρνερ. Η μπάλα βρήκε ή όχι ο Ρατών. Περιμένουν όλοι τον κατοίκο. Βρήκε, λέει ο διαιτητής, άρα ένα ακόμη κόρνερ. Τάισον. Κωνσταντέλιας ψάχνει το υπέροχο, βρήκε τον Σάστρε, ναι, είναι πάλι ο Σαμάτα. Συνεχίζει. Πιάνει την ιστορία από εκεί που ο ίδιος την αφήνει και πετυχαίνει ακόμη ένα γκολ. Είναι εκπληκτική βέβαια η παλιά του Κωνσταντέλια, είναι το γύρισμα του Σάστρε στο σωστό timing, αλλά είναι πάλι αυτός ο Τανζανός, ο Αλή Σαμάτα που σκοράρει. Μπάμπα για τον Κωνσταντέλια που βγάζει το δεξί στο κοντρόλ και μένει με το δεξί στη φάση. Έτσι πηγαίνει και έτσι κουβαλάει την μπάλα και κάνει μια υπέροχη προσπάθεια. Η καραμπόλα φτάνει μπάλα που πήγε να μπει στη φάση ο Σαμάτα. Δυνατή είναι η σύγκρουση και μένει κάτω ο επιθετικός του ΠΑΟΚ. Ο Ρίγκ είναι μόνιμος εκτελεστής αυτών των φάσεων. Ο Σουηδός έδωσε και ξαναπήρε. Έβγαλε τη σέντρα, ο Μπάμπα έδιωξε σε κόρνερ. Ο Τσιφτσής έκανε την έξοδο, δεν άλλαξε την πορεία της μπάλας. Ο Μπάμπα ήταν εκεί για να πετάξει και μπάλα και κίνδυνο μακριά. Οι κόντρες, οι μονομαχίες με ένταση. Ο Μπάμπα βρίσκει την μπάλα μπροστά του. Κωνσταντέλιας, κοντρόλ, δεξί, το σουτ στα δίχτυα, δικό του είναι αυτό το δεύτερο γκολ. Παίρνει όλη τη φάση πάνω του με ένα σούτ από το ύψος μεγάλης περιοχής που είχε καλό σημάδι, δεν είχε τόσο δύναμη, έστειλε την μπάλα στην άκρη της εστίας να βρει πρώτα στο δοκάρι και μετά να πάει στα δίχτυα. Έσκαψε ο Τάισον υπέροχο για τον Μπάμπα, άφησε την μπάλα να προσγειωθεί μπροστά του ο Γκανέζος. Βρήκε και τον κοντρόλο, Κωνσταντέλιας την τσίπησε τόσο όσο για να τη στείλει στα δίχτυα. Σκοράρει για δεύτερη φορά. Τα γκολ του ΠΑΟΚ γίνονται 3, 2 του Κωνσταντέλια. Η συνεργασία με υπομονή από την αριστερή πλευρά με Τάισον και Μπάμπα για την κατάλληλη στιγμή μετά από το σκάψιμο της μπάλας από τον Τάισον, ο Μπάμπα και ο Κωνσταντέλιας ο οποίος αναπαύεται εκεί στην αγκαλιά του Πέλκα. Τώρα μια παλιά μπροστά για τον Λέικ. Λέικ ανάμεσα σε 3, έκανε το σούτ με το αριστερό, δεν ήταν άσχημο. Κωνσταντέλιας γύρισε, υπέροχα, έκανε σούτ και τρίτο γκολ για τον Κωνσταντέλια. Είναι ένα παιχνίδι πια που έχει ξεχωριστές φωτογραφίες στο άλμπουμ των αναμνήσεων του αυτό. 3 γκολ από τον Γιάννη Κωνσταντέλια και τα κάνει όλα να φαίνονται τόσο απλά, τόσο εύκολα. Ο τρόπος που γυρίζει, που φέρνει τον εαυτό του σε θέση βολής, που σκοράρει, που στέλνει την μπάλα, της λέει της μπάλας, θα πας εκεί και πηγαίνει, το κάνει όλο αυτό να φαίνεται τόσο εύκολο. Από τα δεξιά με το Σάστρε πάλι να είναι ψηλά. Πέρασε ο Ισπανός, πάτησε περιοχή, Τακουνάκι, υπέροχο γκολ, μια ζωγραφιά από τον Τζάλοφ, η πρώτη του επαφή με το που έρχεται από τον πάγκο και βγάζει αυτό το υπέροχο γκολ. Δεν γίνεται να το πρίξει το χαμόγελο ο Λουτσέσκου, όσα σκουφιά και κουκούλες και να φοράει το πρόσωπό του. Είναι τόσο φωτισμένο μέσα στη νύχτα που κάνει Μπάμπα από αυτά που βλέπει να γίνονται εντός γραμμών. Ο Πέλκας για τον Πένια. Ο Ζίβκοβιτς έκανε τη σέντρα σημαδεύοντας τον Καμαρά. Το σουτ που γίνεται και είναι καταπληκτικό το γκολ. Έχει και έκτο γκολ το παιχνίδι και είναι ίσως το πιο όμορφο απ' όλα.
Είναι ο Ράχμαν Μπάμπα. Δείτε ξανά πως φτάνει η μπάλα στον Μπάμπα και κρατήστε επίσης ότι αυτό το κάνει με το δεξί ένας άνθρωπος που συστήνεται ως αριστεροπόδαρος. Θα πάει να δει την προηγούμενη φάση στο βάρο κατοίκος για το αν υπάρχει offside. Αν δηλαδή ο Καμαρά με τη θέση που έχει εμποδίζει, επηρεάζει, ας το πούμε έτσι, το Ρατόν. Μάλιστα, δεν θα μετρήσει αυτό το γκολ του Μπάμπα. Σέντρα από τον Καμαρά για το Σερετήρε στον αέρα. Ο Τσάλοφ περιμένει και ο Ζίβκοβιτς, ναι, σκοράρει ο Ζίβκοβιτς, επιστρέφει στην ενεργό δράση μετά τον τραυματισμό του και σκοράρει. 6-0 ο ΠΑΟΚ. Το γκολ του Μπάμπα ακυρώθηκε λίγο πριν, δεν μέτρησε, εκεί το σκορ δεν πήγε στο 6-0, το πηγαίνει τώρα ο Ζίβκοβιτς. Βάζει και αυτό στο όνομά του στη λίστα των σκόρερς. Πέλκας έψαξε και βρήκε το Σερετήρε. Σκοράρει και αυτός για το 7ο. 7-0 ο ΠΑΟΚ στις καθυστερήσεις. Με το Σερετήρε να παίρνει την πάσα του Πέλκα και να τη στέλνει στα δίχτυα το 7-0.